Για να κάνουμε την ένεση Arvecab θα χρειαστούμε σύριγγες 2,5 ή 5 ml, με μεγάλη βελόνα για τη διάλυση και μικρές σύριγγες ινσουλίνης για να κάνουμε την ένεση. Η δόση που πρέπει να κάνουμε είναι ένα υγρό σε μία σκόνη. Παίρνουμε το φιαλίδιο με τη σκόνη και αφαιρούμε το κίτρινο προστατευτικό. Ύστερα χτυπάμε ελαφρά το πάνω μέρος του γυάλινου φιαλιδίου για να πέσει όλο το υγρό στο κάτω μέρος του. Σπάμε το πάνω μέρος του φιαλιδίου τοποθετώντας τον αντίχειρα στην πλε τελεία και προσέχουμε να μην βάλουμε πολύ δύναμη και το θρηματίσουμε. Για επιπλέον προστασία μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε λίγο βαμβάκι για να σπάσουμε το φιαλίδιο. Ανακοινούμε 2-3 φορές το έμβολο για να βγάλουμε τον αέρα που τυχόν υπάρχει μέσα και αναρροφούμε όλο το υγρό από το μπουκαλάκι. Για να είμαστε σίγουροι ότι πήραμε όλη την ποσότητα, μπορούμε στο τέλος να γύρουμε το μπουκαλάκι διαγώνια για να πάρουμε όλη την ποσότητα του υγρού. Έπειτα, τρυπάμε το λαστιχάκι που βρίσκεται στο μπουκαλάκι με τη σκόνη, πιέζοντας το έμβολο, ρίχνουμε το διαλύτη μας και αυτό αμέσως υγροποιείται. Στη συνέχεια, αναστρέφουμε το μπουκαλάκι να βρίσκεται προς τα πάνω. Το φιαλίδιό μας, αν το παρατηρήσουμε, έχει ένα μικρό κενό στο λαστιχάκι, όπου από εκεί μπορούμε να δούμε την άκρη της βελόνας μας. Προσέχουμε η άκρη της βελόνας να βρίσκεται σε αυτό το κενό, αναρροφούμε όλο το υγρό και βγάζουμε προσεκτικά τη βελόνα μας, κρατώντας το σημείο που ενώνεται με τη σύριγγα. Παρατηρούμε να μην υπάρχουν φυσαλίδες μέσα στην σύριγγα και αν υπάρχει ποσότητα αέρα, χτυπάμε λίγο με τα δάχτυλά μας στη σύριγγα να μετακινηθεί ο αέρας προς τα πάνω. Πιέζουμε το έμβολο έτσι ώστε να μην υπάρχει καθόλου αέρα στη σύριγγα. Στη συνέχεια βγάζουμε τη μεγάλη σύριγγα και την αντιστρέφουμε με τη μικρότερη σύριγγα ινσουλίνης προκειμένου να προχωρήσουμε στην ένεση. Η ένεση γίνεται υποδόρια, 2 δάχτυλα δεξιά ή αριστερά και κάτω από τον αφαλό. Απολυμμένουμε την περιοχή με λίγο βαμβάκι με ενόπνευμα, κρατάμε το δέρμα στο σημείο το οποίο θα κάνουμε την ένεση και βάζουμε όλη τη βελόνα κάθετα προς την κοιλιά μας και προωθούμε το φάρμακο πιέζοντας το έμβολο. Αφαιρούμε τη βελόνα και πιέζουμε ελαφρά για λίγο με στεγνό βαμβάκι στην περιοχή.